Και έρχεται ένα τσινάρι κοστούμάτο, τσοσμπά πρέπει να ήταν. Και βλέπει να γαφτρώνει τόσο, σαν βρικοκιά. Μου λέει, τι είναι αυτό, μου λέει. Τι λέω, τι να είναι. Αστός άφιλτρο, του λέω, και έχει πεταχτεί το κλαδί απόξω. Το χαλάσαν το χαρμάνι, χαμούρες. Thank you. Εμπορία, χρήση και κατοχή, μου λέει. 20 χρόνια θα φας, μωρό μου. Του λέω, τι λες, μωρή αφρόκοτα, του λέω, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Αλλά το μανουριάζω τώρα, του την πέφτω, του λέω δεν κάνει, του λέω το ίδιο μας, του λέω αδέλφια πατριώτες, μην ξηγέσαι, του λέω και έτσι. Βγάζω ένα καθρέφτη που έχω για το σένιο και κάνω μια ράγα. Μία αριστερά και μία δεξιά. Μία του λέω για το Σέρβα και μία του λέω για το Βελουχιώτη. Τράβα, του λέω, ρε γάτε. Σνιφάρει, την ακούει και αρχίζει να σφυρίζει σαν τρένο. Με πιάνει, μου δίνει ένα δυνατό φιλί στο στόμα και μου λέει, σε πάω πολύ, μου λέει, γιατί είσαι πολύ δυνατό αγόρι. Είναι αλήθεια, του λέω, ρε γάτε, ότι εσείς την πουλάτε. Εμείς, μου λέει, τι να πουλήσουμε. Οι από πάνω την πουλάνε. Εμείς τι είμαστε, υπάλληλοι. Αφηρημένο, ραπ στο χάσι μου αφιερωμένο. Φαινομενικά είμαστε όλοι μας καλά παιδιά σ' αυτό το μουντό κι αποξενωμένο μέρος. Παίρνω κουπλές συστημένο σε δέμα μάνθρακα ποτισμένο. Στον κάθε πολεμένο, στον κάθε καθώς πρέπει καθυστερημένο. Καθ' όλη τη διάρκεια της πτώσης εγώ στο πρόσωπό μου ένα χαμόγελο χαραγμένο. Και ένα μυαλό σκαλωμένο, λέγε με καμένο για να σε λέω καημένο. Πρόσεξε, θα σε πατήσουμε χάμω. Το κανονικό μου όνομα είναι γαμάω. Τα ψεύτικα σου ραπ, απλά με βαφτίσαν πάνω. Απλά μίσησα το κέρδος και κάθε είδους απολαβές. Κάπως έτσι λάτρεψα να χάνω, κάπως έτσι μαύρισε το πλάνο. Κάποιος μέσα στο πλήθος ηρωνικά χειροκροτά. Αν ήταν όλα ιδανικά, δεν θα πάλευες για τίποτα στεγνά. Κι όταν πονέσεις πρώτη φορά θα προσθεθούν αυτομάτως τα στεγανά. Όχι πως μετά θα σε καλά. Η απόχρωση της θλίψης μου βρίσκεται στο χρώμα των ματιών σου. Στέγεσαι δίπλα μου, μα είσαι τόσο μακριά, παιδί με βλάβες. Όμως στην ευλαβικά τις μπάρες είναι μαύρες πάρτες. Χαμένος μες στο υποσυνείδητό σου και για εκεί δεν υπάρχουνε χάρτες. Τι θα κάνετε τώρα ρε βλάκες, είστε σπόροι και γράφετε χαζομάρες. Είμαστε μονάδες, βιαστικοί, περαστικοί, περιπλανόμενοι νομάδες. Μήνος πουλιών, άγγελες χιλιών, αστεγονομάδες. Κάψαμε τα πάντα στο βωμό της μέθης και της μαστούρας. Να μην πονάμε πια, τώρα μείναν μόνο οι ζαλάδες. Γεννημένος σε μαύρη εποχή που η μανάκη ήταν στήρα. Έκανα πουτάνα μου τη μοίρα, το καλό τσιγάρενο πως τη ζωή. Ποτέ σου δεν ξέρεις πως θα σε βρει η επόμενη σου γύρα. Κοιλίδες από μαύρο καφέ στα τετράδια μου. Στο χέρι μου μονίμως η πιο φθηνή μπύρα. Πρωταγωνιστής ανεφλόγουν πεσήματα από μπάτσους με ρωτήσεις του τύπου αν έχω πάνω μου κάτι παράνομο προς Θεού. Τίποτα το σημαντικό, μόνο λίγο χω και το ξηρό. Μόνο λίγο χω και το ξηρό. Πλέον είμαι σίγουρος, είναι κάτι παραπάνω από φρίκες. Κάτι παραπάνω από μανία καταδίωξης. Ποιο να εμπιστευτείς υπό αυτές τις συνθήκες. Υπάρχουν ρουφιάνοι παντού, παντού παίζουν λίτες. Και ενώ κινούνται διακριτικά στο χώρο χρεώθηκαν και τους είδες. Είμαι και 7 πληγές μαζί, γαμάτις ακρίδες. Όταν ο πόνος σε κόβει λωρίδες με τύψεις, λεπίδες, λεμί κι αλυσίδες δεν πάνε μαζί. Εκτός αν είσαι σκλάβος τότε του μπεκί. Σκάσε και δούλευε μια ζωή υποδειγματική. Επιπολιπτού πολίτη, πνιγμένου στην υποταγή, βία και καταστολή. Χριστιανοί, δεν χωράμε στη γη η αμαρτωλή. Είμαστε πολλοί, είμαστε κλέφτες και αρματολοί. Το τι θα γίνω να μη σ' απασχολεί. Πάντα θα κάνω ραπ κι αυτό σε ενοχλεί. Πάντα θα κάνω ραπ κι αυτό σας ενοχλεί. Πνεύμα αντιλογιάς.